Λοιπόν, στο σημερινό Ponybot θα κάνουμε μια επισκευή ενός Mi 8, το οποίο χρησιμοποιώ για να παίζω Pokemon Go. Στο συγκεκριμένο κινητό έχουμε τα εξής προβλήματα. Πρώτα απ' όλα έχει πρόβλημα η μπαταρία, με αποτέλεσμα να μην κρατάει πάνω από μία ώρα παιχνιδιού στις περισσότερες περιπτώσεις. Έχουμε ήδη πάρει μία καλή μπαταρία, καθώς η official δεν υπάρχει πια. Πήγαμε σε third party. Μία από τις καλές third party είναι αυτή εδώ, η Nohon. Δεν έχω πληρωθεί, τα έχω πληρώσει όλα από την τσέπη μου ό,τι δείχνω. Δεν είναι τίποτα από όλα αυτά χορηγούμενο. Η Nohon από τις third party είναι από τις OK μπαταρίες που μπορούμε να βρούμε για ένα κινητό αυτής της κατηγορίας. Μετά έχουμε και μια πλακέτα USB που θα την αλλάξω γιατί υπήρχαν προβλήματα και στην φόρτιση. Οπότε έχουμε και μια πλακέτα USB και μπαταρία να αλλάξουμε. Μαζί με τα ανταλλακτικά πήρα και μία κεραία ως έξτρα. Αν και δεν έχω σκοπό να την τοποθετήσω, η λήψη σήματος ήταν OK. Και φυσικά, όπως ήδη έχετε καταλάβει, το κινητό έχει και σπασμένη προβληματική οθόνη. Αυτό το κινητό έχει μεγάλη ιστορία, γιατί ήταν ένα smartphone που είχε ο Bruxelles στο παρελθόν. Δυστυχώς ο κακός τεχνίτης τότε στην Θεσσαλονίκη είχε κάνει ένα λάθος στην τοποθέτηση και είχε ραγίσει από μέσα η οθόνη, με αποτέλεσμα μια μέρα ξαφνικά να μην έχει καθόλου σήμα και να μην δείχνει τίποτα. Πήρα μια άλλη οθόνη από AliExpress στο παρελθόν. Δυστυχώς και πάλι ο άλλος τεχνίτης, δεύτερος κατά σειρά στην Κύπρο, αυτή τη φορά πανέξυπνος, τοποθέτησε την οθόνη, όπου την ίδια μέρα ή και τις επόμενες μέρες, δεν θυμάμαι ακριβώς, την έσπασε. Και έτσι φτάνουμε στην σημερινή κατάσταση όπως το βλέπετε. Στην δεύτερη αντικατάσταση κατά σειρά. Είναι η τρίτη οθόνη που θα δεχτεί αυτό το τηλέφωνο. Το τυχερό. Οπότε έχουμε οθόνη, έχουμε μπαταρία, έχουμε πλακέτα. Και αφού θα κάνουμε τόση δουλειά να το ανοίξουμε, ίσως να αλλάξουμε και μια κεραία αν δούμε κάποιο σκίσιμο στην καλωδιοτενία του NFC. Παρεπιπτόντως, για κάποιο λόγο το flash δεν λειτουργεί στην κάμερα, αλλά θα το δούμε λίγαν συντόμως αν είναι εύκολο να το πειράξουμε ή να το φτιάξουμε και να το αγνοήσουμε, καθώς δεν με πολύ απασχολεί κιόλας το flash. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να το κλείσουμε το τηλέφωνο. Δάσκαλε που δίδασκες, φαντάζομαι ότι έκλεισε, και θα πρέπει να αφαιρέσουμε τη θήκη. Εδώ το έχω βάλει επειδή έχει ένα άλλο θέμα. Λοιπόν, τώρα όπως βγάλουμε τη θήκη, γιατί και αυτή είναι σκληρή θήκη, δεν είναι από τις απλές, είναι λίγο ζόρικες. Αφαιρούμε τη θήκη. Θα χρειαστούμε φυσικά να αφαιρέσουμε τη θήκη με τη βοήθεια μιας κάρτας, καθώς είναι λίγο σκληρή και ζόρικη. Λοιπόν, να επισημάνω σε αυτό το σημείο ότι για να ανοιχτεί η συσκευή θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε θερμικό πιστόλι και να το θερμάνουμε γύρω γύρω. Αλλά μέχρι να το κάνουμε αυτό, ας δούμε λίγο την απαράδεκτη οθόνη που έχει μέσα, που έχει διαλυθεί εντελώς. Φαίνονται όλα τα φιλμ και οι επιστρώσεις της οθόνης, το καθρεφτάκι, το αντιανακλαστικό φιλμ που δίνει τη φωτεινότητα με το LED μέσα για να φαίνεται η φωτεινότητα μπροστά στην οθόνη. Βλέπετε εδώ τις στρώσεις του φιλμ. Ίσως τώρα την παλιά οθόνη να τη δωρήσουμε σε κάνα σχολείο, έτσι να βλέπουν τα παιδιά πώς λειτουργεί μια LCD από μέσα. Το βλέπετε, εδώ έχει διαλυθεί εντελώς, φαίνεται σχεδόν η πλακέτα. Λοιπόν, ας δούμε το κουτί μέσα που έχει μέσα την ανταλλακτική οθόνη, την οποία την αγοράσαμε πακέτο με το κέλυφος, δηλαδή το σασί, το περισσότερο, γιατί δεν είναι πλήρως σασί. Κάποια μικροκράματα λείπουνε. Λοιπόν, βλέπετε εδώ το ίδιο το σασί με την οθόνη μαζί.
μας συνέφερε για να γλιτώσουμε τη βαβούρα να ξεκολλάμε οθόνη πάλι με θερμοπίστολα και ιστορίες. Σαν μια συντόμευση το κάναμε αυτό. Εδώ βλέπετε το σασί, εδώ βλέπετε και το παλιό μας τηλέφωνο. Πάμε σιγά σιγά να κάνουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, για να ανοίξουμε αυτό το τηλέφωνο, όπως προείπα, θα χρειαστούμε θερμοπίστολο και θερμικά γάντια όταν ανοίγετε τέτοιες συσκευές. Μπαταρία μαζί, είχε και κάποια εργαλειάκια που θα μας χρειαστούν σε λίγο. Έχει κατσαβιδάκια, καρτούλες, πράγματα για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας με το κινητό. Η Nohon έχει φροντίσει πάρα πολύ το packaging για να κάνουμε δουλειές πάνω στα τηλέφωνα. Φυσικά και το σασί με την οθόνη μαζί είχε και αυτή τα εργαλειάκια της, βέβαια λίγο πιο απλά. Πάμε λοιπόν, φορέσαμε τα γαντάκια. Αυτά που βάλαμε είναι τα απλά γαντάκια. Υπάρχουν στην αγορά πολύ καλύτερα γαντάκια για υψηλές θερμοκρασίες. Πάντα να προστατεύετε τα χέρια σας, γιατί το θερμοπίστολο βγάζει υψηλές θερμοκρασίες, οι οποίες μπορεί να κάψουν για πλάκα τα χέρια. Και έχουμε και την βοηθητική βεντούζα που θα μας χρειαστεί για να ανοίξουμε το κέλυφος της συσκευής και να μπορούμε να μπούμε στα εσωτερικά. Δυστυχώς τα κινητά τα σημερινά έχουν αυτή τη διαδικασία επισκευής, την ζόρικη. Πάμε λοιπόν, ανοίγουμε το πιστόλι και ξεκινάμε να το ζεσταίνουμε σιγά σιγά για αρκετή ώρα, να αρχίσει να ξεκολλάει η παλιά κόλλα. Και με την βεντούζα και τη βοηθητική κάρτα ανοίγουμε το κέλυφος για να μπούμε σιγά σιγά στα εσωτερικά της συσκευής. Επί Πασόκ θα είχατε προλάβει και κινητά που ανοίγανε πάρα πολύ εύκολα τα καπάκια για να αλλάξει τις μπαταρίες. Τώρα εδώ πρέπει να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά. Τα περισσότερα σύγχρονα κινητά δυστυχώς ακόμα πρέπει να τα ανοίγουμε αυτήν την τεχνική. Βγάλαμε εδώ το καπάκι. Φαίνεται εδώ η προηγούμενη κόλλα που είναι σαν ταινία. Βέβαια δεν μας πολύ νοιάζει η προηγούμενη κόλλα. Στη στιγμή που έχουμε και εξωτερική θήκη θα το κολλήσουμε πρόχειρα προς το τέλος του βίντεο. Λοιπόν, το επόμενο μας στάδιο, βγάζουμε τα γάντια, δεν μας χρειάζεται άλλο. Βγάζουμε και αυτό, πετούσα. Βάλουμε λίγο στην άκρη την παλιά ταινία, αυτή ούτως ή άλλως θα την αντικαταστήσουμε όταν έρθει η ώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το καπάκι το προηγούμενο. Αυτή είναι η θήκη που χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεβιδώνουμε ένα-ένα τα πράγματα, καθώς έχουμε πολλά πράγματα να αφαιρέσουμε. Το fingerprint είναι αυτό μπροστά που είναι το πρώτο πράγμα που αφαιρείται από τις καλώδιο ταινίες πριν μπούμε στην κυρίως πλακέτα. Αφού βρούμε το κατάλληλο κατσαβίδι, βγάζουμε την πλαστική σπάτουλα το fingerprint, απλά και ωραία. Το fingerprint είναι κολλημένο στην κεραία, οπότε δεν θα το πειράξουμε παραπάνω. Και η κεραία φαίνεται εντάξει, δεν έχει κάποιο σκίσιμο ή σπάσιμο. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να αφαιρέσουμε το κάλυμα της πλακέτας, που το κάλυμα μαζί έχει και την κεραιούλα. Βγάζουμε όλες τις φίδες. Θα αφαιρέσουμε και το κάτω μέρος, καθώς και το κάτω μέρος θα αλλάξουμε, που έχουμε πάρει την πλακέτα τη USB. Οπότε αφαιρούμε και τις κάτω βίδες.
Αφαιρέσαμε το κέλυφος από το κάτω μέρος. Παρατηρούμε λίγο τι υπάρχει. Είναι η ίδια η πλακέτα USB που επικοινωνεί με την πάνω τη motherboard, και κάτω ακριβώς από τη USB είναι και το μοτεράκι που δίνει τη δόνη στο τηλέφωνο. Προφανώς κάποιο λάθος μπορεί να γίνει στην τοποθέτηση την προηγούμενη φορά, καθώς δεν είχαμε δόνη στο τηλέφωνο, αλλά αυτό το δούμε στις δοκιμές αργότερα. Αφού αφαιρέσαμε τις βίδες, πάμε να αφαιρέσουμε την πλακέτα αυτή. Αφού πρώτα βγάλουμε και τις Wi-Fi, τα καλωδιάκια του σήματος. Έχει δύο καλωδιάκια εδώ που αφαιρέσουμε. Πέρα από το καλωδιάκι του motherboard, την καλωδιοτενία πάνω. Λοιπόν, αφαιρούμε την NFC κεραία που κάλυπτε πάνω το motherboard, που έχει και μαζί και το fingerprint sensor. Σκεφτόμουν μήπως το ξεκόλλαγα ή να έβαζα το άλλο που αγόρασα, αλλά προτίμησα να το διατηρήσω όπως είναι, καθώς φαίνεται ακόμα εντάξει, δεν φαίνεται να έχει κάποια φθορά ή κάποιο πρόβλημα. Ας κρατήσουμε το ανταλλακτικό για το μέλλον αν χρειαστεί. Πάμε τώρα στο κυρίως κομμάτι. Από τη στιγμή που θα το μεταφέρουμε σε άλλο σασί όλη τη συσκευή, θα αφαιρέσουμε ένα καλωδιάκι. Αυτό είναι το καλώδιο της οθόνης. Εδώ πάνω είναι η κάμερα που είναι πάνω στο χάλκινο. Αφαιρούμε και τα δύο καλωδιάκια σήματος. Θα τα βάλουμε λίγο στην άκρη καθώς το μεταφέρουμε στο επόμενο σασί. Τώρα εδώ για την μπαταρία είχα ζητήσει από τον προηγούμενο τεχνικό να μην την κολλήσει καλά, καθώς θα την αλλάζαμε ούτως ή άλλως. Σε άλλη περίπτωση θα πρέπει να κάναμε μια άλλη επίπονη διαδικασία, να αφαιρέσουμε όλη την κόλλα από κάτω της μπαταρίας και μετά να την τραβήξουμε προς τα πάνω, κάτι που θα μας έτρωγε αρκετό χρόνο. Αλλά πλέον δεν χρειάζεται να κάνουμε όλη αυτή την ταλαιπωρία, ήταν ήδη η μπαταρία χωρίς κόλλα. Θα τη μαρκάρουμε ότι είναι η άκυρη για να μην την μπερδέψουμε με την καινούργια. Μας έβαψε λίγο και το χέρι. Τις μπαταρίες πάμε σε συγκεκριμένες εκεί που λέει ανακύκλωση μπαταριών αφής για τις παλιές μπαταρίες, ή και στα μαγαζιά Γερμανός ή Κοσμοτέ έχει ανακύκλωση για μπαταρίες, ή και για παλιά ανταλλακτικά κινητών. Έχει συγκεκριμένους κάδους για να πετάτε τα ηλεκτρονικά σας. Λοιπόν, αφαιρούμε την καλωδιοτενία, θα μας χρειαστεί στο επόμενο σασί που θα τοποθετήσουμε. Τη βάζουμε λίγο στην άκρη. Αυτή είναι η καλωδιοτενία της παλιάς οθόνης, την έχουμε ήδη αφαιρέσει. Με την ευκαιρία θα δω μήπως και γίνεται να αφαιρεθεί εντελώς η οθόνη ξεχωριστά από το υπόλοιπο σώμα, έτσι για να τη δούμε καλύτερα τα εσωτερικά της, όλα τα layers που έχει η οθόνη, όλες τις στρώσεις. Φαίνεται πως η οθόνη είχε χρησιμοποιηθεί κόλλα για να τοποθετηθεί πάνω, όπως γίνεται σε κάθε περίπτωση. Φυσικά εδώ είναι η παλιά οθόνη, δεν μας νοιάζει ό,τι και να συμβεί.
οθόνη φαίνεται ότι είναι αρκετά πρόχειρα τοποθετημένη από τον Κινέζο. Έχει βάλει απλά μερικές πιτσιλιές κόλλας αντί να τοποθετηθεί πιο σωστά. Εδώ μας έπεσε το ακουστικό, θα μας χαριστεί στο επόμενο σασί. Διαπίστωσα ότι λείπει ένα κομμάτι, το οποίο μπαίνει δίπλα από το ακουστικό και είναι το flashlight του selfie. Αυτό δυστυχώς στο ανταλλακτικό δεν το βρήκαμε, με εξαίρεση ένα ρώσικο μαγαζί που το έχει, το οποίο θα περιμένουμε πάρα πολύ μέχρι να φτάσει. Εδώ βλέπετε λοιπόν την οθόνη, όλη τη στρώση που έχει πάνω, το καθρέφτη, την ταινία που μεταφέρει το φως από πάνω μέχρι κάτω, στο LED που έχει, και μπροστά είναι η ίδια LCD για που βλέπετε την εικόνα. Εδώ ο καθρέφτης είναι για να ενισχύει το φως της οθόνης. Λοιπόν, το βάλουμε αυτήν στην άκρη. Συνεχίζουμε την μεταφορά. Αυτό είναι το καινούριο σασί. Βλέπουμε ότι τα κουμπάκια είναι στη θέση τους. Το volume up, volume down και το power για να ανάψει. Αυτή είναι η κάμερα. Πάμε σιγά σιγά να αφαιρέσουμε την πλακέτα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι η κεντρική πλακέτα της συσκευής. Εδώ παρατηρούμε αν είναι κατά πόσο είναι εύκολο να παρέμβουμε μέσα στην κάμερα, που είναι το flash sensor μαζί, κολλητά δηλαδή. Δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία τελικά, γιατί ήθελε παραπάνω δουλίτσα να ανοιχτεί η ίδια η κάμερα. Θα προχωρήσουμε στην κυρίως μεταφορά των υλικών από το ένα σασί στο άλλο. Λοιπόν, παρατηρούμε αν λείπει κάτι ακόμα, και είναι αυτό που σας έδειξα πριν, ότι το μπροστινό flash έλειπε από το σασί. Πολύ πιθανό να έχει γίνει ή από τον προηγούμενο ή από τον προπροηγούμενο τεχνικό αυτή η παράληψη, να μην μεταφέρει το flash στο σασί που έπρεπε, οπότε πρέπει να παραγγείλουμε ξεχωριστά και αυτό το ανταλλακτικό. Λοιπόν, εδώ έχουμε την καινούρια πλακέτα USB, είναι αρκετά ίδια με την προηγούμενη, με μερικές πολύ μηδαμινές διαφορές, αλλά η δουλειά θα γίνει όπως προβλέπετε. Την παλιά πλακέτα θα την αφαιρέσουμε και θα την μαρκάρουμε ότι είναι η παλιά για να μην την μπερδέψουμε, καθώς είναι σχεδόν ίδιες και είναι πολύ εύκολο να μπερδευτούμε. Στην συνέχεια βάλουμε στην άκρη το παλιό σασί και πάμε σιγά σιγά να κάνουμε την τοποθέτηση των υλικών. Θα βάλουμε την ταινία επικοινωνίας USB με κεντρικής πλακέτας. Βάζουμε την καινούρια USB πλακέτα. Βάλουμε και το μοτεράκι δόνησης. Βάζουμε και τα καλωδιάκια για το σήμα. Αρχίζουμε να βιδώνουμε το κάτω μέρος της συσκευής με το κέλυφος. Βάζουμε λίγο ταινία για να μην παίζουν πάνω κάτω οι ταινίες, οι καλωδιοταινίες της πλακέτας. Αφαιρούμε ένα μαύρο εμπόδιο που είχε, καθώς σε εκείνη τη θέση μπαίνει η selfie κάμερα. Βάζουμε στη θέση όπως πρέπει το ακουστικό. Πάμε τώρα να ασχοληθούμε το επάνω μέρος της συσκευής. Βάζουμε, όπως είπα, την θέση στο ακουστικό όπως πρέπει. Ξεκινάμε και βάζουμε την πλακέτα. Αρχίζουμε και τοποθετούμε τις καλωδιοταινίες
καθώς είχε ένα χιλιοστό παραπάνω από όσο έπρεπε και πρέπει κάπως να τις ρεγουλάρουμε. Αυτά προβλήματα συμβαίνουν. Βάζουμε ξανά την πλακέτα όπως πρέπει. Ενώνουμε τα καλώδια σήματος, τα δύο μικρά καλωδιάκια. Βάζουμε την κερεούλα NFC μαζί με το fingerprint, το δακτυλικό αποτύπωμα. Αφού κουμπώσει θα αρχίσουμε να βιδώνουμε μία-μία τις φίδες. Κουμπώνουμε και το NFC, το καλωδιάκι για να λειτουργεί, την καλωδιοτενία για το fingerprint sensor, το δακτυλικό αποτύπωμα. Το NFC λειτουργεί ούτως ή άλλως αφού είναι με επαφές ίδιες έτοιμες πάνω. Λοιπόν, οπότε ας κάνουμε την πρώτη μας δοκιμή, να δούμε αν έχουμε σήμα στην οθόνη. Θα συνδέσουμε ένα USB καλώδιο να δούμε αν φορτίζει και αν θα δείξει ποσοστό φόρτισης. Λοιπόν, στιγμή της αλήθειας, moment of truth, που λένε στο χωριό μου. Βλέπουμε ανάβει κανονικά, οπότε από οθόνη είμαστε εντάξει. Ήδη φορτίζει στο 58%, οπότε η επισκευή πήγε εξαιρετικά καλά. Αν εξαιρέσουμε το μπροστινό flash της selfie, μικρό το κακό. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να βάλουμε και την κόλλα της μπαταρίας. Είχε λίγο παράξενα κόλπα στο πως λειτουργεί αυτή η ταινία διπλής όψεως, αλλά θα το βρούμε με μερικές δοκιμές. Εδώ πρέπει να βρούμε στο πως ακριβώς ξεδιπλώνει αυτό το πράγμα. Εκεί ήταν η όλη δυσκολία. Αφού το βρήκαμε, βάλαμε και λίγο με τη σειρά τα καλωδιάκια σήματος. Πάμε τώρα να βάλουμε και τις τελευταίες βίδες και το συρτάρι της κάρτας SIM. Αφού πρώτα βάλουμε και την κάρτα SIM, βάλτε με αυτή τη σειρά, ιδανικά. Βάζουμε τις τελευταίες βίδες που δεν μπήκανε. Βάζουμε το καπάκι. Πριν βάλετε οποιοδήποτε κέλυφος πάντα να έχετε βάλει πρώτα το συρτάρι της κάρτας SIM με την κάρτα SIM πάνω. Όπως το κάνουμε τώρα. Αφού έχουμε τοποθετήσει την κάρτα SIM στο συρτάρι, το βάζουμε μέσα στο κινητό, μέσα στο smartphone. Στην κατάλληλη πλευρά. Μπήκε αμέσως. Και αφού έχουμε τελειώσει, το βάζουμε μέσα στη συσκευή. Ξέρω ότι δεν βάλαμε κόλλα στο καπάκι πίσω, καθώς έχουμε ήδη το κέλυφος, αν και μπορούμε να βάλουμε μια λεπτή ταινία διπλής όψεως, μελλοντικά αν το θέλουμε. Το προστατευτικό τζαμάκι δεν τέριαζε σε αυτό που είχαμε πάρει, ήταν από άλλη συσκευή, θα παραγγείλουμε κάποιο άλλο μελλοντικά. Βλέπουμε εδώ ξεκινάει κανονικά η συσκευή, θα κάνουμε και μερικές δοκιμές να δούμε ότι όλα λειτουργούν όπως πρέπει. Θα βάλουμε το pin το αντίστοιχο, θα ανοίξουμε τη συσκευή και για δοκιμή θα ανοίξουμε το Pokemon Go να δούμε ότι όλα λειτουργούν όπως πρέπει. Οι λειτουργίες στο touch λειτουργούν χωρίς πρόβλημα. Η οθόνη έχει καταπληκτικά χρώματα.
παιχνίδι φορτώνει κανονικά. Θα δοκιμάσουμε έτσι να δούμε το touch κατά πόσο καλύτερα λειτουργεί. Λοιπόν, όλα λειτουργούν φυσιολογικά, οπότε η επισκευή πέτυχε και μπορούμε κανονικά να βγούμε έξω και να παίξουμε Pokemon Go. Αυτή λοιπόν ήταν η επισκευή του Mi 8, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε ένα like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι μας, το κουδουνάκι να βλέπετε πρώτοι όλα μας τα νέα βίντεο και επίσης να μπαίνετε στο site gamecorner.gr, έχουμε και forum συζητήσεων πάνω σε τεχνολογικά θέματα και σε όλα τα social media που φαίνεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Για την προηγούμενη ώρα ήμουνα στις επισκευές ο Αντρίκο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά και καλό λιώσιμο.